Υπάρχει ένα ψωμί που ο σύγχρονος κόσμος σχεδόν ξέχασε. Δεν θα το βρεις εύκολα σε ράφια σούπερ μάρκετ. Δεν θα το δεις να πρωταγωνιστεί σε λαμπερές τηλεοπτικές εκπομπές μαγειρικής. Κι όμως, αυτό το ψωμί τάισε ολόκληρους λαούς επί χιλιάδες χρόνια. Ψινόταν πριν ακόμη η Ρώμη γίνει αυτοκρατορία, πριν ολοκληρωθούν οι μεγάλες πέτρινες σιωπές της Αιγύπτου, πριν στεφθούν βασιλιάδες και πριν οι άνθρωποι μάθουν να εμπιστεύονται περισσότερο το εργοστάσιο παρά το χωράφι. Και εδώ βρίσκεται το κομμάτι που σχεδόν κανείς δεν σου λέει. Αυτό το ταπεινό ψωμί, φτιαγμένο χωρίς λευκό αλεύρι, χωρίς ζάχαρη, χωρίς εκείνα τα υπερεπεξεργασμένα υλικά που θεωρούμε σήμερα φυσιολογικά, είναι βαθιά συνδεδεμένο με ένα από τα πιο πλούσια φυτικά τρόφιμα σε ω3 που γνωρίζουμε. Το ίδιο είδος λιπαρών που οι γιατροί συνδέουν με την καρδιά, τον εγκέφαλο, τη διαχείριση της φλεγμονής και τη συνολική ανθεκτικότητα του σώματος. Και αυτό το ψωμί, ή κάτι πολύ κοντινό σε αυτό, βρισκόταν σχεδόν σίγουρα στο τραπέζι της Γαλιλαίας, στο τραπέζι καθημερινών ανθρώπων, εργατών, μητέρων, ψαράδων, οικογενειών, στο τραπέζι όπου καθόταν και ο Ιησούς. Αλλά πριν φτάσουμε στο ίδιο το ψωμί, πρέπει να καταλάβουμε τον κόσμο από τον οποίο βγήκε. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω, όχι λίγους αιώνες, αλλά χιλιάδες χρόνια. Φαντάσου τη γη του Ισραήλ όχι όπως τη βλέπεις σε ειδήσεις και σύγχρονους χάρτες, αλλά όπως θα ήταν στην αρχαιότητα. Λόφοι με αγριόχορτα και καλλιέργειες, μικρά χωριά από πέτρα, χωμάτινοι δρόμοι που ένωναν σπίτια, οικογένειες και μικρές αγορές. Και σχεδόν σε κάθε οικισμό υπήρχε ένας φούρνος. Ένας πύληνος ή πετρόχτιστος φούρνος, χαμηλός, ζεστός, ενσωματωμένος στο έδαφος ή εις έναν τοίχο. Και κάθε πρωί, πολύ πριν ο ήλιος ανέβει καλά, κάποιος ήταν ήδη εκεί, γονατισμένος δίπλα του, ετοιμάζοντας ζύμη για το ψωμί της ημέρας. Τότε το ψωμί δεν ήταν συνοδευτικό. Δεν ήταν κάτι που έπαιρνες έτοιμο, κομμένο και τυλιγμένο. Το ψωμί ήταν ζωή. Το ψωμί ήταν επιβίωση. Αν είχες ψωμί, μπορούσες να συνεχίσεις άλλη μία μέρα. Αν δεν είχες, το ζήτημα δεν ήταν γαστρονομικό. Ήταν υπαρξιακό. Γι' αυτό και η φράση «των άρτων ημών των επιούσιων» δεν ήταν ποίηση με την σημερινή έννοια. Ήταν κυριολεκτική προσευχή. Ήταν αίτημα καθημερινής επιβίωσης. Και το ψωμί εκείνης της εποχής δεν είχε καμία πραγματική σχέση με αυτό που πολλοί αποκαλούμε σήμερα ψωμί. Δεν υπήρχαν σακουλάκια με μαγιά από το κατάστημα, δεν υπήρχε λευκασμένο αλεύρι, δεν υπήρχε επεξεργασμένη ζάχαρη, δεν υπήρχαν συντηρητικά. Το ψωμί φτιαχνόταν από ό,τι έδινε η γη. Κριθάρι κυρίως, σιτάρι όταν μπορούσε κάποιος να το έχει, και σπόρους. Πολλούς σπόρους. Και ένας από αυτούς είχε ιδιαίτερη βαρύτητα. Μεγάλωνε στις περιοχές της Γαλιλαίας, καλλιεργούνταν στην κοιλάδα του Ιορδάνη, ήταν γνωστός στους Αιγυπτίους, στους Βαβυλώνιους, στους λαούς της Ανατολής και οι άνθρωποι του Ισραήλ τον έτριβαν, τον δούλευαν και τον έβαζαν στο ψωμί σχεδόν κάθε μέρα. Αυτός ο σπόρος ήταν ο λιναρόσπορος. Όταν σήμερα οι περισσότεροι ακούνε τη λέξη λινάρι, σκέφτονται ύφασμα και έχουν δίκιο. Από το φυτό του λιναριού βγαίνει το λινό, ένα από τα σπουδαιότερα υλικά της αρχαιότητας. Όμως το λινάρι δεν έδινε μόνο ίνες για ρούχα. Έδινε και έναν μικρό, γυαλιστερό, καφετή σπόρο και αυτός ο σπόρος είναι ένα από τα πιο εντυπωσιακά τρόφιμα που μας έχει δώσει η φύση. Οι άνθρωποι του αρχαίου Ισραήλ δεν ήξεραν τη λέξη ω3, δεν είχαν βιοχημεία, δεν είχαν αναλύσεις λιπαρών οξέων, δεν είχαν nutrition labels, αλλά ήξεραν κάτι άλλο, εξίσου σημαντικό, ότι όταν έβαζαν αυτούς τους σπόρους στο ψωμί τους, ένιωθαν δυνατότεροι. Ότι το σώμα τους άντεχε καλύτερα. Ότι οι αρθρώσεις τους δεν παραπονούνταν το ίδιο. Ότι το φαγητό αυτό τους κρατούσε γερούς και χορτάτους με τρόπο διαφορετικό από το απλό άμυλο. Δεν ήταν όμως μόνο το λινάρι. Συχνά υπήρχαν και άλλοι σπόροι. Σουσάμι, όταν υπήρχε. Ίσως και άλλοι τοπικοί σπόροι ή καρποί ανάλογα με την περιοχή, την εποχή και τη δυνατότητα του σπιτιού. Καμιά φορά και λίγο μέλι από πάνω μετά το ψήσιμο, όχι σαν επιδόρπιο πολυτέλειας, αλλά σαν μια μικρή πράξη ευλογίας και γλύκας μέσα σε μια καθημερινότητα που ήξερε από κόπο. Όμως ο λιναρόσπορος στεκόταν σαν θεμέλιο. Ήταν τροφή, ήταν λάδι, ήταν φυτό οικιακής σημασίας. Η ίδια η παροιμία μιλά για τη συνετή γυναίκα που εργάζεται με λινάρι. Και ενώ η αναφορά αφορά ασφαλώς και το ύφασμα, ολόκληρος ο κόσμος του λιναριού δεν ήταν μόνο ένδυση. Ήταν και τροφή και έλαιο και φροντίδα. Όταν λοιπόν ο Ιησούς περπατούσε τους δρόμους της Γαλιλαίας, όταν καθόταν να φάει με τους μαθητές του, όταν έσπαζε ψωμί σε τραπέζια απλά, καθημερινά,
Είναι πολύ πιθανό ότι το ψωμί εκείνο ήταν πολύ πιο κοντά σε κάτι σκούρο, βαρύ, γεμάτο σπόρους και γήινη δύναμη, παρά σε οτιδήποτε λευκό, αφράτο και βιομηχανικά καθαρό γνωρίζουμε σήμερα. Όχι επειδή ήταν γκουρμέ, αλλά επειδή έτσι έμοιαζε το ψωμί της εποχής, και τότε φυσικά γεννιέται η ερώτηση. Αν αυτό το ψωμί ήταν τόσο συνηθισμένο, τόσο θρεπτικό και τόσο βαθιά ριζωμένο στη ζωή μιας ολόκληρης περιοχής, γιατί χάθηκε από τη συλλογική μνήμη? Γιατί δεν μιλά σχεδόν κανείς γι' αυτό? Η απάντηση είναι απλή και ταυτόχρονα θλιβερή. Όταν η τροφή γίνεται μαζικό προϊόν, αλλάζουν οι κανόνες. Το εμπορικό ψωμί πρέπει να είναι φθηνό, γρήγορο, μαλακό, σταθερό στο ράφι και εύκολο να παραχθεί σε τεράστιες ποσότητες. Οι σπόροι, και ιδιαίτερα οι λιπαροί σπόροι όπως το λινάρι, δεν εξυπηρετούν πάντα αυτή τη λογική. Μπορούν να τα αγγίσουν ευκολότερα. Δυσκολεύουν τη βιομηχανική ομοιομορφία. Δεν δίνουν το φουσκωτό, λευκό, αφράτο αποτέλεσμα που έμαθε να ζητά ο σύγχρονος καταναλωτής. Κι έτσι η βιομηχανία έκανε αυτό που κάνει πάντα. Αντικατέστησε το αληθινό με το βολικό, το βαθιά θρεπτικό με το πιο κερδοφόρο. Το λευκό αλεύρι πήρε τη θέση των ολικών σπόρων. Η ζάχαρη αντικατέστησε τη φυσική γλύκα. Τα συντηρητικά μπήκαν εκεί όπου κάποτε υπήρχε φρέσκο λάδι και ζωντανή ύλη. Και ο λιναρόσπορος, αυτό το παμπάλαιο, γενναιόδωρο δώρο της γης, έσβησε αθόρυβα από το καθημερινό ψωμί. Ύστερα ήρθε η σύγχρονη επιστήμη και άρχισε να ψάχνει κάτι που σήμερα ακούγεται παντού. Τα ω3 λιπαρά οξέα. Τα ίδια που οι γιατροί συνδέουν με προστασία της καρδιάς, υποστήριξη του εγκεφάλου, καλύτερη διαχείριση της φλεγμονής, μείωση ορισμένων κινδύνων και γενική μεταβολική ισορροπία. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν μάθει να σκέφτονται αμέσως το ψάρι. Φάε σολομό, πάρε fish oil, μην ξεχνάς τα ω3 και ναι, ο σολομός είναι πράγματι πολύτιμη τροφή. Όμως αυτό που συχνά παραλείπεται είναι ότι ο λιναρόσπορος είναι μία από τις πλουσιότερες φυτικές πηγές ω3 που υπάρχουν. Οι αριθμοί διαφέρουν ανάλογα με τη μερίδα και τη μορφή, αλλά η ουσία παραμένει σταθερή. Το λινάρι είναι εξαιρετικά πλούσιο σε άλλα, ένα βασικό φυτικό ω3, και όταν συγκεντρώνεται σε μια πυκνή, σπορένια ζύμη, όπου το λινάρι δεν είναι απλό πασπάλισμα, αλλά κύριο σώμα του ψωμιού, έχεις μπροστά σου ένα τρόφιμο με εντυπωσιακή λιπαρή και θρεπτική δύναμη. Το πιο όμορφο. Δεν χρειάζεσαι ακριβές αγορές, ούτε ψαρόβαρκες, ούτε κάψουλες που αφήνουν επίγευση ηχθή ελαίου για ώρες. Χρειάζεσαι λιναρόσπορο, λίγο κρυθάρι ή ολικής άλεσης αλεύρι, νερό, λίγο καλό ελαιόλαδο, λίγο αλάτι, ίσως λίγους ακόμη σπόρους και έναν φούρνο. Τα βασικά πράγματα που ήξερε η ανθρωπότητα χιλιάδες χρόνια πριν. Τα ω3, με απλά λόγια, είναι σαν προστατευτικό λάδι για τις εσωτερικές σου λειτουργίες. Όταν λείπουν από τη διατροφή, το σώμα συχνά δείχνει πιο γρήγορα τη φθορά του. Οι αρθρώσεις παραπονιούνται, η καρδιά πιέζεται, ο νους θολώνει, η φλεγμονή δουλεύει σιωπηλά στο παρασκήνιο. Οι άνθρωποι του βιβλικού κόσμου δεν χρησιμοποιούσαν τέτοιες λέξεις. Όμως ήξεραν από εμπειρία ότι κάποια τρόφιμα κρατούν τον άνθρωπο πιο σταθερό, πιο ανθεκτικό, πιο δεμένο με τη ζωή. Τώρα, θέλω να φανταστείς μια μικρή κατοικία στη Ναζαρέτ. Πέτρινη τείχη, ένα δάπεδο σκουπισμένο καθαρά, ένα ξύλινο τραπέζι και κοντά στον τοίχο ένας ζεστός πυλός φούρνος από τη φωτιά του πρωινού. Ο αέρας μυρίζει χώμα, καπνό και κάτι βαθιά οικείο. Μια γυναίκα γονατίζει δίπλα σε ένα πέτρινο μπολ. Ίσως η Μαριάμ, ίσως οποιαδήποτε γυναίκα της Γαλιλαίας. Μέσα σε αυτό το μπολ έχει ήδη ανακατέψει αλεσμένο λιναρόσπορο με λίγο αλεύρι από κρυθάρι, λίγο αλάτι, νερό, λίγο ελαιόλαδο και μια χούφτα σπόρους, ίσως σουσάμι. Ζυμώνει με χέρια δυνατά, συνηθισμένα στη δουλειά, χέρια που ξέρουν ακριβώς πόσο πρέπει να πιέσουν και πότε η μάζα είναι έτοιμη. Δεν υπάρχει γραπτή συνταγή, δεν υπάρχουν μεζούρες, δεν υπάρχει ρολόι στον τοίχο, υπάρχει μνήμη. Υπάρχει γνώση που πέρασε από μητέρα σε κόρη, από σπίτι σε σπίτι, από εποχή σε εποχή. Πλάθει το ψωμί σε στρογγυλό ή οβάλ καρβέλι, πυκνό και βαρύ, γεμάτο σπόρους. Το ακουμπά στον φούρνο με εκείνη την ήρεμη βεβαιότητα που έχουν μόνο όσοι κάνουν κάτι 1000 φορές. Και μέσα στην ώρα, όλο το σπίτι μυρίζει αυτό που ονομάζουμε σπίτι, πριν ακόμη το ονομάσουμε έτσι. Όταν το ψωμί βγαίνει, η επιφάνειά του είναι καφετιά,
γεμάτη σπόρους που γυαλίζουν, ελαφρώς σπασμένη εκεί που η θερμότητα άνοιξε τη ζύμη. Πάνω του πέφτει λίγο μέλι, γιατί έτσι γινόταν. Το μέλι ήταν η γλύκα, η μικρή πολυτέλεια, η ευλογία πάνω σε ένα φαγητό, που κατά τα άλλα ήταν απλό και γήινο. Και όταν το ψωμί αυτό φτάνει στο τραπέζι, δεν μοιάζει με αρτοσκεύασμα μαγαζιού. Μοιάζει με τροφή που κουβαλά έδαφος, χρόνο, μόχθο και αγάπη. Και τώρα θέλω να σου δώσω αυτό που υποσχέθηκα. Όχι μια φανταστική αναπαράσταση, αλλά μια συνταγή όσο πιο κοντά μπορούμε να πλησιάσουμε με σημερινά διαθέσιμα υλικά. Ένα ψωμί εμπνευσμένο από τον κόσμο του αρχαίου Ισραήλ, βασισμένο σε σπόρους, απλό, πυκνό, χωρίς βιομηχανικές προσθήκες. Θα χρειαστείς 2 κούπες αλεσμένο λιναρόσπορο, δηλαδή flaxseed meal. Αυτό είναι η καρδιά του ψωμιού. Εδώ ζει η μεγαλύτερη δύναμή του. Θα χρειαστείς μισή κούπα αλεύρι κρυθαριού ή, αν δεν το βρεις εύκολα, αλεύρι ολικής άλεσης. Το κρυθάρι όμως είναι πιο κοντά στην αρχαία πραγματικότητα και αξίζει να το προτιμήσεις αν μπορείς. Έπειτα, 1/4 της κούπας σουσάμι, 1/4 της κούπας κολοκυθόσπορο, 1/4 της κούπας ηλιόσπορο και 2 κουταλιές της σούπας chia seeds ως σύγχρονη προσθήκη που κουμπώνει όμορφα με τη λογική των αρχαίων μικρών σπόρων. Θα βάλεις ένα κουταλάκι θαλασσινό αλάτι, όχι απλό επεξεργασμένο, 1/2 κούπα χλιαρό νερό και 2 κουταλιές καλό εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Και αν θέλεις να πλησιάσεις περισσότερο τη γλυκύτητα εκείνου του κόσμου, λίγο ομό μέλι για από πάνω όταν θα έχει πια ψηθεί. Η διαδικασία είναι απλή και σχεδόν τελετουργική. Βάζεις πρώτα όλα τα στεγνά υλικά σε ένα μεγάλο μπολ. Τον αλεσμένο λιναρόσπορο, το αλεύρι, όλους τους σπόρους, το αλάτι. Τα ανακατεύεις καλά ώστε να μοιραστούν ομοιόμορφα. Ήδη από εκεί αρχίζεις να μυρίζεις μια ξηρή, γήινη, ξυπνημένη μυρωδιά από τους σπόρους. Μετά, προσθέτεις το χλιαρό νερό και το ελαιόλαδο. Ανακατεύεις αργά μέχρι να σχηματιστεί μια παχιά, κολώδης μάζα. Και εδώ δεν πρέπει να πανικοβληθείς αν δεν σου θυμίσει κανονική ζύμη ψωμιού. Δεν θα σου τη θυμίσει. Θα είναι πιο βαριά, πιο σκούρα, σχεδόν σαν παχύρευστη πάστα στην αρχή. Αυτό είναι σωστό. Αυτό ακριβώς θέλεις. Αφήνεις το μείγμα να σταθεί για περίπου 10 λεπτά. Και εκεί συμβαίνει κάτι σχεδόν μαγικό. Ο λιναρόσπορος πίνει το νερό, φουσκώνει, δένει τα πάντα και κάνει αυτό που σήμερα πολλοί προσπαθούν να πετύχουν με σκόνες, πακέτα και πρόσθετα. Δεν χρειάζεσαι μαγιά. Δεν χρειάζεσαι baking powder. Baking powder. Baking δεν χρειάζεσαι τίποτε από φακελάκι. Ο ίδιος ο σπόρος κάνει τη δουλειά. Πάντα την έκανε. Ύστερα με τα χέρια σου δίνεις το μείγμα σχήμα στρογγυλού ή οβάλ καρβελιού. Δεν χρειάζεται τελειότητα. Το ψωμί αυτό δεν γεννήθηκε για να μοιάζει συμμετρικό σαν προϊόν βιτρίνας. Γεννήθηκε για να είναι αληθινό. Το ακουμπάς σε ταψί με λαδόκολλα και πιέζεις στην επιφάνεια λίγους επιπλέον σπόρους, ώσπου η κορυφή να φαίνεται γεμάτη ζωή. Κάνεις 2 ή 3 βαθιές χαρακές με μαχαίρι στην επιφάνεια για να φεύγει ο ατμός και για να αποκτήσει εκείνη την αγροτική, αρχαία όψη που δείχνει ψωμί φτιαγμένο από χέρια και όχι από μηχανές. Το ψήνεις στους 175 βαθμούς Κελσίου, περίπου 40 με 45 λεπτά, μέχρι να γίνει εξωτερικά χρυσοκάστανο και σταθερό στην αφή. Μέχρι η κουζίνα σου να αρχίσει να μυρίζει σαν να ξαναβρει και έναν πολύ παλιό τρόπο ύπαρξης. Όταν χτυπήσεις απαλά το κάτω μέρος και ακούσεις εκείνο το ελαφρώς κούφιο ηχόχρωμα, ξέρεις πως είναι έτοιμο. Το βγάζεις, το αφήνεις λίγα λεπτά να σταθεί όσο μπορείς να αντέξεις την αναμονή και τότε έρχεται το μέλι. Μία διακριτική αλλά γενναιόδορη κίνηση. Το αφήνεις να κυλήσει αργά πάνω στην επιφάνεια, να μπει στις χαρακές, να ποτίσει τους σπόρους, να δώσει εκείνη τη μικρή λάμψη που μετατρέπει το απλό σε ευλογημένο. Όταν κόψεις την πρώτη φέτα, δεν θα πάρεις ένα αφράτο, ανάλαφρο, άδειο ψίχουλο. Θα πάρεις κάτι πυκνό, χορταστικό, ξηροκαρπάτο, ελαφρώς γλυκό από το μέλι, γήινο από το κρυθάρι και τους σπόρους, με σώμα και μνήμη. Κάθε μπουκιά κουβαλά περισσότερες ίνες up. Όσες παίρνουν πολλοί άνθρωποι μέσα σε μία μέρα, πλούτο καλών λιπαρών, ιστορία και απλότητα μαζί. Και το πιο εντυπωσιακό είναι αυτό. Τίποτα μέσα του δεν είναι ακατανόητο. Δεν υπάρχουν χημικά ονόματα. Δεν υπάρχει εργοστάσιο. Υπάρχουν σπόροι, νερό,
αλάτι, λάδι, φωτιά. Τα ίδια βασικά στοιχεία που συνόδευσαν την ανθρωπότητα για χιλιετίες. Ζούμε σε έναν κόσμο που ψάχνει διαρκώς το επόμενο θαυματουργό τρόφιμο, το επόμενο συμπλήρωμα, το επόμενο μπουκαλάκι με λέξεις που κανείς δεν μπορεί να προφέρει. Ξοδεύουμε τεράστια ποσά κυνηγώντας την υγεία, ενώ πολλές φορές η απάντηση καθόταν ήδη μέσα σε έναν σπόρο. Οι άνθρωποι της βίβλου δεν είχαν wellness influencers, ούτε διαδρόμους φαρμακείων γεμάτους υποσχέσεις. Είχαν ψωμί, πραγματικό ψωμί, φτιαγμένο από πραγματικά υλικά, βγαλμένα από γη που ήξεραν, έβλεπαν και εμπιστεύονταν. Κι όμως έζησαν, εργάστηκαν, ταξίδεψαν, άντεξαν, μεγάλωσαν παιδιά, πέρασαν πολέμους και ξηρασίες. Ίσως αυτό να μην ήταν ποτέ τυχαίο. Οπότε την επόμενη φορά που κάποιος θα σου πει ότι χρειάζεσαι απλώς άλλο ένα συμπλήρωμα, άλλη μια ταμπλέτα, άλλη μια σκόνη, χαμογέλα. Και ψήσε αυτό το ψωμί των αρχαίων, το ψωμί του Ισραήλ. Το ψωμί που θα μπορούσε να είχε βρεθεί σε ένα απλό τραπέζι της Γαλιλαίας, ανάμεσα σε ανθρώπους που αγαπιούνταν, κουράζονταν, προσεύχονταν και μοιράζονταν. Αν κάτι μέσα σου άγγιξε σήμερα αυτή η ιστορία, μην το κρατήσεις μόνο για εσένα. Πες το σε κάποιον που κάθεται στο δικό σου τραπέζι, σε έναν φίλο, σε έναν άνθρωπο της οικογένειας, σε κάποιον που έχει ανάγκη να θυμηθεί ότι οι παλιοί τρόποι έχουν ακόμη κάτι να μας διδάξουν. Και αν θέλεις να συνεχίσουμε να περπατάμε έτσι μέσα στη βίβλο, μέσα από κουζίνες, χωράφια και ξεχασμένες γωνιές που οι περισσότεροι προσπερνούν, κάνε μια εγγραφή και μείνε κοντά. Γιατί πολλές φορές το τραπέζι ήταν ήδη στρωμένο από πάντα. Απλώς έπρεπε να ξανακαθίσουμε.